τελευταία εξέλιξη, κυρίες και κύριοι, από το πολεμικό μέτωπο της Ουκρανίας, γιατί η Μόσχα μιλά για χτύπημα της Ουκρανίας στον Ντονιέτσκ με τουλάχιστον 25 νεκρούς και δεκάδες τραυματίες. Θα μας ενημερώσει αμέσως ο Θανάσης Αυγερινός, και νωρίτερα είχαμε, Θανάση, και χτύπημα σε σταθμό φυσικού αερίου κοντά στην Αγία Πετρούπολη. Καλησπέρα, Νίκο. Φαίνεται πως είναι μία από τις χειρότερες επιθέσεις που έχει δεχθεί σε μία ημέρα το Ντονιέτσκ. Αυτή η πολυβασανισμένη πόλη από το 2014 δέχεται χτυπήματα από την πλευρά του πυροβολικού του Κιέβου. Οι τοπικές αρχές μιλούν ότι βλέπουμε το χτύπημα... Βλέπουμε εικόνες, Θανάση, που έχουμε καλύψει, γιατί είναι πραγματικό μακελιό. Είναι ανατριχιαστικές. Ναι, ναι. Είναι μία από τις πολύ κεντρικές αγορές στο Ντονιέτσκ. Την είχα επισκεφθεί και εγώ όποτε βρέθηκα στην περιοχή επανειλημμένως. Ήταν σήμερα Κυριακή, δούλευε σε πλήρη ρυθμό, ήταν πάρα πολύς ο κόσμος που βρισκόταν εκεί. Οι τοπικές αρχές μιλούν για απευθείας τυφλό χτύπημα που έγινε με σκοπό την εκδίκηση, με σκοπό την τιμωρία αυτών των ανθρώπων. Το αποτέλεσμα πάντως είναι ότι έχουμε μέχρι στιγμής 25 καταγεγραμμένους νεκρούς, 20 τραυματίες, όλοι τους απλοί πολίτες, έτσι τουλάχιστον λένε όλοι οι αυτόπτες μάρτυρες και όλοι όσοι μιλούν από την περιοχή. Οι 18 μάλιστα από τους 20 τραυματίες είναι σε πολύ σοβαρή κατάσταση στα νοσοκομεία. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών έκανε, σπάνια σχολιάζει τέτοιες επιθέσεις, όμως το κάνει γιατί είναι πραγματικά μεγάλο το σοκ που έχει προκληθεί στη ρωσική κοινωνία. Μιλά για βάρβαρη τρομοκρατική πράξη από την πλευρά του Κιέβου. Και νωρίτερα χτύπημα σε σταθμό φυσικού αερίου. Βλέπουμε εικόνες. Ναι, είχε γίνει και αυτό το χτύπημα στην περιοχή της Αγίας Πετρούπολης. Είναι ένα από τα πολλά χτυπήματα που φαίνεται πως επαναλαμβάνονται το τελευταίο διάστημα σε υποδομές ενεργειακές της Ρωσίας. Υπάρχουν και σε άλλα σημεία χτυπήματα, υπάρχουν δεξαμενές πετρελαίου και καυσίμων που φλέγονται αυτή τη στιγμή και οι συγκεκριμένοι. Φαίνεται πως υπάρχει μια αναζωοπήρωση των μετόπων. Οι Ρώσοι λένε είναι προφανές. Αυτό συμβαίνει. Να σε ευχαριστήσουμε. Ο Θανάσης Αυγερινός, μιλούμε για τον Ντονιέτσκ, στην περιοχή την πρώην Ουκρανική που έχουν καταλάβει τώρα οι Ρώσοι. Εκεί λέει η Μόσχα ότι χτύπησε το Κίεβο.